Φίλες και φίλοι, καλησπέρα από το γήπεδο της Κοζάνης, της ΕΠΣ Κοζάνης, όπου σήμερα γίνεται ο πρώτος ημιτελικός του ενωσιακού πρωταθλήματος σε επίπεδο παιδών. Αντιμέτωπη η ΕΠΣ Υπήρου με την ΕΠΣ Μαθίας, οι γηπεδούχοι οι οποίοι αγωνίζονται με τις μαύρες και λευκές εμφανίσεις. Είναι η ΕΠΣ Μαθίας, τυπικά γηπεδούχοι, και ξεκίνησε με τους, ο προπονητής ο κύριος Λιμούσης Αντώνιος, ξεκίνησε με τους Καζίλα, Παναγιωτίδη, Πρόιο, Σιμιχανίδη, Παντόπουλο, Σούκια, Δάγκα, Παρσόπουλο, Μάνο, Κουκουράκη και Ντόγο. Από την άλλη πλευρά η ομάδα του Υπήρου και ο κύριος Βαζάκας παρέταξε τους Αλεξίου, Γερογιάννη, Βασιλιάδη, Μπλέτσα, Σούλτη, Διαμάντη, Καμποσιόρη, Τσουμάνη, Βελτσίστα, Ιωάννου και Παναγιώτη, ομάδα της ΕΠΣ Υπήρου, η οποία αγωνίζεται με τις μπλε εμφανίσεις. Διαιτητής της σημερινής αναμέτρησης είναι ο κύριος Πλιάκης, με βοηθούς τους Τσιαμπάτζη και Γεωργιάδη, όλοι τους συνδέσμου Κοζά. Η ομάδα της ΕΠΣ Υπήρου που έχει κερδίσει ένα φάουλ στο χώρο του κέντρου, θα το εκτελέσει ο Σούλτης. Γέμισμα, η μπάλα καταλήγει out. Δεν ανησυχεί ο τερματοφύλακας της Μαθίας. Φάουλ που εκτελεί ο Μπλέτσας. Γέμισμα, απομακρύνεται από τον Σούκια η μπάλα. Φτάνει στον Σούλτη. Προσπαθεί να βρει τον Βασιλιάδη, κακό το κοντρόλ. Μπάλα μασάκι με αυτά, φτάνει στον Βελτσίστα. Γυρίζει πίσω στον Μπλέτσα. Κεφαλιά, έχουμε το φάουλ του Γερογιάννη. Παναγιωτίδης για τον Κουκουράκη και πάλι Παναγιωτίδης. Άνοιγμα για τον Ντόγο, έκοψε ο Σούλτης. Ιωάννου τώρα στην αντεπίθεση Ήπειρος. Παλιά για τον Βελτσίστα, θα του ξεφύγει το κοντρόλ. Θα βγει ο Καζίλας. Σέντρα από τον Καμποσιόρη, θα διώξει ο Καζίλας. Πρώτη καλή φάση στο παιχνίδι. Να φάουλ τώρα έχει κερδίσει η ομάδα της Μαθίας. Τελείται. Μπάλα τελικά είναι κόρνερ από την παρέμβαση του Αλεξίου. Κόρνερ που θα εκτελέσει ο Κουκουράκης. Έρχεται αρκετά ψηλά παιδιά η ομάδα της Μαθίας. Τελείται το κόρνερ, κεφαλιά από τον Σούλτη. Στην αντεπίθεση τώρα Ήπειρος με τον Καμποσιόρη, 3 με 2. Μπάλα για τον Ιωάννου, προσπαθεί να τον βρει πάλι με μία. Παρενεμπλήθη ο Πρόιος, η μπάλα έφτασε τελικά στον Καμποσιόρη. Βγαίνει και ο Βασιλιάδης, η μπάλα στον Τσουμάνη έξω από τη μεγάλη περιοχή. Ιωάννου για τον Βελτσίστα, κακό το κοντρόλ, δεν απομακρύνει. Πρόιος, μπάλα φτάνει στον Διαμάντη για τον Βασιλιάδη. Θα κάνει αυτό στη σέντρα, θα απομακρυνθεί η μπάλα προσωρινά, γιατί και με δύναμη ο Γερογιάννης, κόπηκε. Τσουμάνης για τον Βασιλιάδη, έτοιμος για τη σέντρα, θα την κάνει αυτός. Ο Καμποσιόρης εκεί βρέθηκε τέταρτο με τον τερματοφύλακα τον Καζίλα, δεν μπόρεσε να κάνει την κεφαλιά. Μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα της Υπήρου να ανοίξει το σκορ. Σούκιας, μακρύνει την μπάλα ο Σούλτης. Παναγιωτίδης για τον Ντόγο. Η σέντρα. Μπλέτσας δεν απομακρύνει καλά. Κεφαλιά από τον Μάνο, μπάλα κατέληξε. Μια ωραία παλιά για τον Βασιλιάδη. Ευκαιρία τώρα. Θα κάνει το πλασέ αυτός. Η μπάλα θα καταλήξει out. Μεγάλη ευκαιρία για την γεννιώτικη ομάδα να πάρει το προβάδισμα στο σκορ. Όταν η παλιά του Διαμάντη έβγαλε τέταρτε τον Βασιλιάδη, αυτός πλάσαρε τον εξελθόντα Καζίλα στο 21ο λεπτό του παιχνιδιού. Μπάλα κατέληξε out. Το φάουλ στη μεγάλη περιοχή, Μπλέτσα στην κεφαλιά. Η κεφαλιά από το Σούκια με το φάουλ. Κάνει ο Σούκιας επάνω στον Διαμάντη, εκτελέστηκε γρήγορα. Ιωάννου για τον Καμποσιόρη. Τόσο προσπαθεί να βρει τον Βασιλιάδη.
Τελικά πέρασε η μπάλα, Βασιλιάδης με τον Παναγιωτίδη, Διαμάντης. Έχουμε το φάουλ εκεί. Παρσόπουλος για την Ημαθιά. Μες στη μεγάλη περιοχή ο Παρσόπουλος. Παφήγε και τον Μπλέτσα, μπάλα στρέψει στο πέναλτι, απομάκρυνε εκεί ο Διαμάντης. Έρχεται το φάουλ ο Ιωάννου από τον Σιμιχανίδη. Διαμάντης προσπάθησε να βρει τον Βασιλιάδη, έχει υποδειχθεί σε θέση offside. Μπάλα στον Καζίλα τελικά. Άφησε ο διαιτητής ο κ. Πιάκης να εξελιχθεί το παιχνίδι. Και αυτή τη στιγμή σφυρίζει τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου που βρίσκει τις δύο ομάδες, την ΕΨ Μαθίας και την ΕΨ Υπήρου, ισόπαλες με 0-0. Ένα πρώτο ημίχρονο που η Ήπειρος ήταν καλύτερη, είχε τις ευκαιρίες στο παιχνίδι, αλλά δεν ευτύχησε να σημειώσει κάποιο γκολ. Θα είμαστε σε λίγο κοντά σας για την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου. Ξεκινήσει και το δεύτερο ημίχρονο, αυτή τη στιγμή ξεκινάει μάλλον το δεύτερο ημίχρονο για τον πρώτο ημιτελικό αγώνα που διεξάγεται εδώ στην Κοζάνη ανάμεσα στην ΕΨ Υπήρου και στην ΕΨ Μαθίας για την ημιτελική φάση των Πανελλήνιων Ενωσιακών Πρωταθλημάτων. Αποτέλεσμα πρώτου ημιχρόνου 0-0, με την ομάδα της Υπήρου να είναι αρκετά καλύτερη από τους τυπικά γηπεδούχους της ΕΨ Μαθίας, να χάνει 4 καλές ευκαιρίες για κάποιο γκολ, χωρίς ωστόσο να καταφέρει να πετύχει κάτι. Οι δύο ομάδες δεν έχουν κάνει κάποια αλλαγή στις ενδεκάδες τους. Να επιθυμίσουμε λοιπόν. Περνάει μπάλα γιατί ο Μάνος Σούκιας για τον Μάνο, μακρύνεται από τον Σούλ την μπάλα, ελέγχει εκεί ο Σιμιχανίδης, ρεσάρε ο Καμποσιώρης, Σούκιας, Παντασούκιας. Ωραία προσπάθεια θα κάνει και το σούτ, η μπάλα θα περάσει ξιστά από το δεξί κάθετο δοκάρι του Αλεξίου. Πολύ καλή προσπάθεια από τον παίκτη της Μαθίας, από τον Σούκια, ο οποίος απέφυγε 3 αμυντικούς, έκανε και το σούτ, μπάλα έφυγε ελάχιστα out. Πολύ ωραία προσπάθεια, ακριβώς το που θα εκτελέσει ο Σούλτης. Γεμίζει μέσα στον τερματοφύλακα η μπάλα, είναι κόρνερ τελικά. Είναι μια περίεργη τροχιά και από τον αέρα. Προσπάθησε να την μπλοκάρει ο Καζίλας, δεν τα κατάφερε. Βρήκε ελάχιστα με τα δάχτυλά του, παραχώρησε κόρνερ. Κόρνερ που θα εκτελέσει ο Βασιλιάδης για την Ήπειρο. Τελείται το κόρνερ. Απομακρύνεται και πάλι τον Παντόπουλο. Το τάκλιν. Παρατηρήσεις του κύριου Πλιάκη για τα μαρκαρίσματα. Τελείται το φάουλ. Η μπάλα είναι στο δοκάρι. Το φάουλ από τον Σούκια, μεγαλύτερη ευκαιρία στο παιχνίδι. Στο 18ο λεπτό της επανάληψης η μπάλα βρήκε το οριζόντιο δοκάρι της εστίας του Αλεξίου και έφυγε out. Το κόρνερ με τον Βασιλιάδη. Κεφαλιά από τον Σιμιχανίδη προς τα πίσω, Ιωάννου. Διαμάντης. Σε θέση offside ο Βασιλιάδης. Τελείω ο Σούκιας, στο πρώτο δοκάρι απομακρύνει την μπάλα ο Τσουμάνης. Και πάλι Σούκιας, θα κάνει το σούτ, μπάλα out. Είναι η Μαθία. Αντά Σούκιας για τον Μάνο, έτοιμος να κάνει το σούτ, θα κάνει το σούτ. Φοβερή απόκριση του Αλεξίου. Ευκαιρία για την ομάδα της Μαθίας να κλέψει την νίκη. Στο 71ο λεπτό της αναμέτρησης, 1 λεπτό πριν την λήξη του παιχνιδιού, με τον Μάνο. Σε και 2 λεπτά από την κανονική διάρκεια της αναμέτρησης.
Και αυτή τη στιγμή ο διαιτητής, ο κύριος Πλάκης, σφυρίζει την λήξη της κανονικής διάρκειας του πρώτου ημιτελικού ανάμεσα στην ΕΦΣ Μαθίας και την ΕΦΣ Υπήρου, με αποτέλεσμα 0-0, ένα παιχνίδι που είχε κάθε ομάδα από ένα ημίχρονο. Στο πρώτο ημίχρονο οι Γιαννιώτες ποδοσφαιριστές ήταν καλύτεροι, έχασαν αρκετές ευκαιρίες, ενώ στην επανάληψη η ομάδα της η Μαθίας είχε τον έλεγχο του παιχνιδιού, είχε την κλασικότερη ευκαιρία με το δοκάρι του Σούκια, και ωστόσο το τελικό αποτέλεσμα είναι το 0-0. Οδηγούμαστε στην διαδικασία των πέναλτι. Θα είμαστε σε λίγο κοντά σας για να δούμε την εξέλιξη και ποιος θα είναι ο νικητής που θα πάει στον τελικό. Έτοιμα εδώ για να ξεκινήσει η διαδικασία των πέναλτι. Εκτελεστής ο πρώτο πέναλτι είναι ο Γερογιάννης για την Ήπειρο. Κάτω από τα δοκάρια ο Καζίλας. Εκτελεί ο Γερογιάννης και 1-0. Πάντα το πρώτο πέναλτι, όποια ομάδα και να το εκτελεί, είναι πέναλτι ψυχολογίας πιο πολύ. Παίρνει φόρα ο Σούκιας, το εκτελεί και 1-1. Αρίσης εκτελεί και 2-1. Το πέναλτι για την Μαθία, το εκτελεί και μπάλα στα δίκτυα, 2-2. Εύστοχη μέχρι. Σούλτης εκτελεί και μπάλα στα δίκτυα με αρκετή δύναμη. 3-2 για την Ήπειρο, ή 2-3 αν θέλετε, επειδή τυπικά γηπεδούχος είναι η Μαθία. Παναγιωτίδης. Για την Μαθία. Παναγιωτίδης αρκετή ώρα πάνω στην μπάλα, δεν παίρνει φόρα, το εκτελεί και το χάνει. Απεκρούει την ευκαιρία να δώσει μεγάλο προβάδισμα στην Ήπειρο, εκτελεί out. Out και έτσι παίκτης της Μαθίας, Παρσόπουλος, εκτελεί και μπάλα στα δίχτυα. Τσουμάνης, ο αρχηγός της Υπήρου, παίρνει φόρα. Τσουμάνης, η μπάλα στα δίχτυα παρά την προσπάθεια του τερματοφύλακα. Κουκουράκης, παίρνει φόρα. Εκτελεί, μπάλα στα δίχτυα παρά την Καζίλα. Εκτελεί ο Σιμιχανίδης, εκτελεί και μπάλα στα δίχτυα. Τον τελικό η ομάδα της η Μαθίας. Έξαλλοι οι πανηγυρισμοί.